Λοιπόν, γεια σας και πάλι. Ηλεκτρική εξολένδια με full extra. Αυτός είναι ο τηλεχειρισμός. Ακόμα δεν έχω γράψει κάτι. Λοιπόν, on-off. Ελπίζω να φαίνεται η προπέλα. Και trim. Και από εδώ επιλέγουμε manual mode. Στο κέντρο είναι auto mode σε GPS, δηλαδή ηλεκτρονική άγκυρα. Και όλο δεξιά, λοιπόν, το βάζω στο κέντρο. Τώρα δουλεύει manual. Όχι, δουλεύει auto. Το auto επίσης μπορεί να δουλέψει και χωρίς το τηλεκοντρόλ. Και για να κάνουμε αποθήκευση νέου σημείου, το κάνουμε όλο δεξιά. Τώρα αποθηκεύει καινούριο σημείο. Το αναφέρουμε πάλι στη μέση. Και τώρα έπιασα ακριβώς αυτό το σημείο. Όπως βλέπουμε η προπέλα δεν δουλεύει, γιατί είναι ακριβώς στο σημείο. Ξεκίνησε γιατί έχει μια μικρή απόκληση. Και πάμε και στο manual ξανά. Τώρα είναι στο manual. Τι θέλουμε μια ηλεκτρική εξολένδια να έχει? Μια ηλεκτρονική άγκυρα βασικά. Θέλουμε να δουλεύει σαν ηλεκτρονική άγκυρα με GPS. Θέλουμε να δουλεύει με τηλεχειρισμό σαν ηλεκτρική εξολένδια και να μπορεί να δουλέψει όμως και manual. Πάμε να τη δούμε πώς δουλεύει στο manual. Για μπαταρία.
Εδώ μέσα είναι όλα τα ηλεκτρονικά. Το καπάκι είναι από πολυεστέρα, πλήρες στεγανό. Έχει μία τριβούλα από κάτω για περίπτωση για να μπορεί ο χώρος να αναπνέει, να μην υδρώνει. Αυτό εδώ θα το βάψω άσπρο, είναι χιλιοσκουριασμένο, βέβαια είναι και παλιό, έτσι. Λοιπόν, και για να δουλέψει manual έχουμε αυτό εδώ το μαύρο. Αυτό εδώ εμπλέκεται μέσω αυτού του πύρου. Το πύρος πάει σε αυτή την τρύπα και εμπλέκεται. Σηκώνοντάς το και βάζοντας αυτό εδώ, αυτό είναι διαιρούμενο. Μπορώ να το κάνω επί τόπου, με πεταλούδα γρανάζι. Αν το βάλω αυτό ενδιάμεσα, βάζω αυτό ενδιάμεσα, τρεβάω αυτό το κουμπάκι και έχω 5 ταχύτητες. Επίσης, την ταχύτητα μπορώ να την επιλέξω εγώ ανάλογα με τα ρεύματα και με το πόσο παρασέρνεται η βάρκα. Δηλαδή αν έχουμε μικρή αν παρασέρνεται λίγο, αν έχουμε ελάχιστη θα το βάλω στην πρώτη σκάλα. Εδώ είπαμε είναι επιλογή για manual, για χρήση ξέρω εγώ στο πυροφάνι που θέλω να τη χειρίζομαι εγώ. Για χρήση για μπρακαρόλα, για τα χταπόδια. Μπορώ εγώ να κάθομαι πίσω και να την οδηγάω και αν θέλω να τη σηκώσω π.χ. άμα θέλω να αλλάξω τόπο, να αλλάξω σημείο, δεν χρειάζεται να σηκωθώ, απλά τη σηκώνει και βάζω μπροστά μετά τη βενζινοκίνητη και πάω παρακάτω. Λοιπόν, για όλα τα ηλεκτρονικά μέρη, το βίντεο όσο αφορά την ηλεκτρική εξολέμβεια τελείωσε. Μπορεί να δουλέψει με ό,τι μπαταρία θέλουμε. Δεν είναι απαραίτητο να έχουμε μεγάλες μπαταρίες και επίσης δεν θα πάθει κάτι αν συνδεθεί ανάποδα, πάλι δεν θα πάθει κάτι, του έχω βάλει ασφαλιστικό μέσα. Επίσης άμα τελειώσει η μπαταρία πάλι δεν παθαίνει κάτι. Άμα αδειάσει η μπαταρία θα δουλεύει με πολύ χαμηλή ταχύτητα, αλλά δεν έχω κανένα θέμα να μην δουλέψει, δεν υπάρχει περίπτωση να μην κάνω τη δουλειά. Λοιπόν, εδώ πρέπει να βάλω, αυτό εδώ είναι το τιμόνι, αυτό είναι το trim, αυτό είναι το on-off προπέλα
τις ταχύτητες τις ορίζω από το manual και από εδώ πέρα επιλέγω τηλεκατεύθυνση ή αυτόματη οδήγηση μέσω GPS, και επίσης από το ίδιο επιλέγω και επιλογή νέου σημείου, επιλογή νέων συντεταγμένων, οι συντεταγμένες που βρισκόμαστε κάθε φορά. Και εδώ έχω και ενδεικτική λιχνία, λύνει. Λοιπόν, θα πούμε μια λεπτομέρεια μόνο για το τηλεχειρισμό. Ο τηλεχειρισμός μέσα δεν έχει μπαταρίες. Είναι σαν να έχει μπαταρία, έτσι. Αλλά ουσιαστικά έχει μέσα υπερπυκνωτές. Αυτός είναι ο τηλεχειρισμός. Είναι με Arduino. Έχει ένα τροφοδοτικό, ένα Arduino και τον τηλεχειρισμό. Το διακόπτης, και για ενέργεια έχει υπερπυκνωτές, μια σειρά υπερπυκνωτές, οι οποίοι φορτίζονται μέσω αυτού του βίσματος. Λοιπόν, θα γίνει φυσικά και ένα βίντεο στη θάλασσα, αλλά για την ώρα το βίντεο αυτό έλαβε τέλος. Οτιδήποτε λεπτομέρειες για το ηλεκτρονικό μέρος, γιατί για το μηχανικό μέρος τα έχω ήδη περιγράψει. Οτιδήποτε λεπτομέρειες για το ηλεκτρονικό μέρος μπορείτε άνετα να ρωτήσετε στα σχόλια. Λοιπόν, παιδιά, χαιρετώ. Bye bye.